Μάθημα 1. Διαχείριση εργασιών. Είναι χρήσιμο να χρησιμοποιείτε έναν προγραμματιστή ή ψηφιακά εργαλεία για την παρακολούθηση εργασιών και προθεσμιών. Απολύτως. Η παραμονή οργανωμένη είναι το κλειδί για την αποτελεσματική διαχείριση των έργων. Διαπιστώνω ότι η οπτικοποίηση των καθηκόντων μου με βοηθά να παραμένω συγκεντρωμένος και παρακινημένος. Ναι, το να βλέπεις τα πάντα διαμορφωμένα μπορεί να μειώσει το άγχος και να βελτιώσει την παραγωγικότητα. Προτιμώ να χρησιμοποιώ εφαρμογές που στέλνουν υπενθυμίσεις για επερχόμενες προθεσμίες. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Εξασφαλίζει ότι τίποτα δεν γλιστράει μέσα από τις ρογμές. Ας μοιραστούμε συμβουλές σχετικά με τα εργαλεία που λειτουργούν καλύτερα για τον καθένα μας. Φοβερή ιδέα. Μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα σύστημα που να ταιριάζει και στις δύο ανάγκες μας. Είμαι ενθουσιασμένος που θα ενισχύσουμε την παραγωγικότητά μας μαζί. Μάθημα 2. Τρώγοντας έξω. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Τρώω πολύ έξω πρόσφατα, κάτι που δεν είναι ιδανικό. Καταλαβαίνω. Το φαγητό έξω μπορεί πραγματικά να αυξήσει, τόσο σε θερμίδες όσο και σε κόστος. Ναι, έχω παρατηρήσει ότι οι δαπάνες μου έχουν αυξηθεί και η υγεία μου δεν είναι καλή. Είναι εύκολο να πέσει κανείς σε αυτή τη συνήθεια, ειδικά με πολυάσχολα προγράμματα. Απολύτως. Πρέπει να επιστρέψω στη μαγειρική περισσότερο στο σπίτι. Το μαγείρεμα στο σπίτι μπορεί να είναι πιο υγιεινό και οικονομικό. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι διασκεδαστικό να πειραματίζεσαι με νέες συνταγές. Ναι. Θα ήθελα πολύ να μοιραστώ μερικές συνταγές αν σας ενδιαφέρει. Αυτό θα ήταν φοβερό. Ας προγραμματίσουμε μια συνεδρία μαγειρικής μαζί σύντομα. Μάθημα 3. Ταξιδιωτικά σχέδια. Νομίζω ότι μπορώ να τα καταφέρω μια εβδομάδα μακριά. Να νοικιάσω αυτοκίνητο ή να χρησιμοποιήσω το δικό μου. Αυτό εξαρτάται από το που πηγαίνετε και πόσο σκοπεύετε να οδηγήσετε. Θέλω να εξερευνήσω πολλές περιοχές, οπότε ένα αυτοκίνητο θα μπορούσε να είναι χρήσιμο. Η ενοικίαση ενός αυτοκινήτου μπορεί να σας δώσει μεγαλύτερη ευελιξία για να επισκεφτείτε τοποθεσίες που δεν είναι συνηθισμένες. Αληθείς. Επιπλέον, δεν θα έπρεπε να ανησυχώ για τη φθορά του αυτοκινήτου μου. Ακριβώς. Συχνά αξίζει τον κόπο για την ευκολία και την ηρεμία. Θα εξετάσω τις επιλογές ενοικίασης και θα δω τι είναι διαθέσιμο. Σαν σχέδιο ακούγεται. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε βοήθεια με αυτό. Το εκτιμώ. Ανυπομονώ για αυτό το ταξίδι. Μάθημα 4. Υπερνίκηση του φόβου. Οι στόχοι σας, όχι η κρίση. Απλώς φοβάμαι πολύ την απογοήτευση. Είναι απολύτως φυσιολογικό να νιώθεις έτσι όταν επιδιώκεις κάτι σημαντικό. Ναι, θέλω πραγματικά να πετύχω, αλλά φοβάμαι την αποτυχία ταυτόχρονα. Θυμηθείτε, το να κάνετε λάθη είναι μέρος της μαθησιακής διαδικασίας. Αυτό είναι αλήθεια. Πρέπει να αλλάξω την εστίασή μου από το φόβο στην ανάπτυξη. Απολύτως. Οι αναποδιές μπορεί συχνά να οδηγήσουν σε πολύτιμα μαθήματα. Εκτιμώ την υποστήριξή σας. Με βοηθάει να νιώθω μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση. Είμαι εδώ για σένα. Ας γιορτάσουμε κάθε βήμα που κάνετε, όσο μικρό κι αν είναι. Σας ευχαριστώ. Είμαι αφοσιωμένος στο να ξεπεράσω αυτόν τον φόβο και να προχωρήσω. Μάθημα 5. Προτιμήσεις αγορών. Προτιμώ να πηγαίνω τις καθημερινές για να αποφύγω τη βιασύνη. Αυτή είναι μια έξυπνη επιλογή. Τα Σαββατοκύριακα μπορεί να είναι τόσο γεμάτα. Ναι. Είναι πολύ πιο ευχάριστο όταν τα καταστήματα είναι λιγότερα απασχολημένα.
Συμφωνώ απόλυτα. Επιτρέπει μια πιο χαλαρή εμπειρία αγορών. Τι αγοράσατε στο τελευταίο ταξίδι σας στο κατάστημα? Βρήκα μερικές εξαιρετικές προσφορές σε φρέσκα προϊόντα και σνακ. Ωραίο ακούγεται. Μου αρέσει να ανακαλύπτω καλές ευκαιρίες. Και εγώ. Κάνει τις αγορές να αισθάνονται πιο ανταποδοτικές. Ας προγραμματίσουμε μαζί το επόμενο ταξίδι μας κατά τη διάρκεια μιας καθημερινής. Μάθημα 6. Εξυπηρέτηση πελατών. Είναι χαρά μου. Στόχος μας είναι να κάνουμε τη διαμονή σας όσο πιο άνετη γίνεται. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ πραγματικά την εξαιρετική εξυπηρέτηση εδώ. Είναι σημαντικό για εμάς οι επισκέπτες να νιώθουν ευπρόσδεκτοι και εκτιμημένοι. Μπορώ να το δω. Κάνει μια τέτοια διαφορά στη συνολική εμπειρία. Ναι. Θέλουμε να διασφαλίσουμε ότι έχετε όλα όσα χρειάζεστε κατά τη διάρκεια της διαμονής σας. Νιώθω ότι με φροντίζουν καλά, και αυτό προσθέτει στην απόλαυσή μου. Αυτό ακριβώς προσπαθούμε. Η ευτυχία σας είναι προτεραιότητά μας. Σας ευχαριστούμε που προχωρήσατε πάνω και πέρα. Είναι χαρά μας. Απολαύστε το χρόνο σας εδώ και ενημερώστε μας αν χρειάζεστε κάτι. Μάθημα 7. Online αγορές. Δεν το είχα σκεφτεί αυτό. Οι διαδικτυακές αγορές θα ήταν επίσης βολικές. Ναι, εξοικονομεί χρόνο και σας επιτρέπει να συγκρίνετε τις τιμές εύκολα. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορείτε να ψωνίσετε από την άνεση του σπιτιού σας. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι ιδιαίτερα ωραίο τις μέρες που δεν έχεις όρεξη να βγεις έξω. Λατρεύω πόσες επιλογές είναι διαθέσιμες στο διαδίκτυο τώρα. Ναι. Μπορείτε να βρείτε σχεδόν τα πάντα με λίγα μόνο κλικ. Ας περιηγηθούμε μαζί μερικά ηλεκτρονικά καταστήματα αργότερα. Καλή ιδέα. Μπορούμε να αναζητήσουμε προσφορές και να μοιραστούμε προτάσεις. Είμαι ενθουσιασμένος να δω τι μπορούμε να βρούμε. Μάθημα 8. Ολοκλήρωση συμφωνιών. Αυτό είναι σημαντικό για εμάς. Ας οριστικοποιήσουμε τη συμφωνία γραπτώς. Απολύτως. Η τεκμηρίωση όλων των στοιχείων εξασφαλίζει σαφήνεια και για τα δύο μέρη. Ναι, μας προστατεύει και καθιστά σαφείς τους όρους σε όλους τους εμπλεκόμενους. Συμφωνώ. Είναι ένας επαγγελματικός τρόπος χειρισμού επιχειρηματικών θεμάτων. Μόλις το έχουμε γραπτός, μπορούμε και οι δύο να αισθανόμαστε ασφάλεια να προχωρήσουμε. Ακριβώς. Θα συντάξω τη συμφωνία και θα τη στείλω για έλεγχο. Τέλειος. Θα φροντίσω να το ελέγξω ενδελεχώς. Μεγάλος. Ας επιδιώξουμε να το ολοκληρώσουμε μέχρι το τέλος της εβδομάδας. Ακούγεται σαν ένα σταθερό σχέδιο. Ανυπομονώ να το ολοκληρώσω. Μάθημα 9. Παιδικές αναμνήσεις. Όταν ήμουν παιδί, θυμάμαι να φτιάχναμε κάστρα από άμμο μαζί με τους φίλους μου. Ακούγεται τόσο διασκεδαστικό. Πέρασες πολύ χρόνο στη λίμνη. Ναι, κολυμπούσαμε στη λίμνη όλη μέρα και απολαμβάναμε τον ήλιο. Είναι τόσο υπέροχες αναμνήσεις. Μου άρεσε επίσης να παίζω δίπλα στο νερό. Ήταν η τέλεια καλοκαιρινή δραστηριότητα για τα παιδιά της ηλικίας μου. Απολύτως. Υπάρχει κάτι μαγικό στις καλοκαιρινές μέρες δίπλα στη λίμνη. Θα διαγωνιζόμασταν για να δούμε ποιος θα μπορούσε να χτίσει το ψηλότερο κάστρο από άμμο.
Αυτό πρέπει να ήταν συναρπαστικό. Κέρδισες ποτέ? Μερικές φορές. Αλλά η διασκέδαση ήταν πραγματικά στην ίδια την εμπειρία. Μάθημα 10. Ευαισθητοποίηση για την αειφορία. Υπάρχει ένα αυξανόμενο ενδιαφέρον για τη βιωσιμότητα στις μέρες μας. Απολύτως. Νομίζω ότι έχει γίνει προτεραιότητα για πολλούς ανθρώπους. Ναι, περισσότερα άτομα αναζητούν τρόπους να μειώσουν τις επιπτώσεις τους στο περιβάλλον. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι υπέροχο να βλέπεις κοινότητες να ενώνονται για αυτόν τον σκοπό. Πιστεύω ότι η εκπαίδευση παίζει τεράστιο ρόλο στην ευαισθητοποίηση. Οριστικά. Οι άνθρωποι πρέπει να κατανοήσουν τη σημασία των βιώσιμων πρακτικών. Και ξεκινάμε μικρές αλλαγές στην καθημερινότητά μας. Ναι, ακόμη και μικρές ενέργειες μπορούν να οδηγήσουν σε σημαντικές διαφορές. Ελπίζω ότι αυτή η τάση θα συνεχίσει να αυξάνεται στο μέλλον. Μάθημα 11. Επιλογές άσκησης. Μερικοί άνθρωποι κάνουν ασκήσεις στο γυμναστήριο, ενώ άλλοι προτιμούν απλώς να κάνουν βόλτες. Ναι, υπάρχουν πολλοί τρόποι για να παραμείνετε δραστήριοι. Νομίζω ότι το παν είναι να βρεις αυτό που λειτουργεί καλύτερα για σένα. Απολύτως. Οι διαφορετικές δραστηριότητες ταιριάζουν σε διαφορετικούς τρόπους ζωής. Μου αρέσει να το ανακατεύω τόσο με προπονήσεις στο γυμναστήριο όσο και με υπαίθριες βόλτες. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Διατηρεί τα πράγματα ενδιαφέροντα και διασκεδαστικά. Ναι, και βοηθά στη διατήρηση του κινήτρου για να παραμείνετε σε φόρμα. Συμφωνώ. Ποιος είναι ο αγαπημένος σας τρόπος άσκησης? Μου αρέσει να τρέχω στο πάρκο όταν ο καιρός είναι καλός. Μάθημα 12. Ενθάρρυνση της έκφρασης. Ναι, αλλά δεν είμαι σίγουρος πώς να το κάνω αποτελεσματικά. Ένας τρόπος είναι να τα ενθαρρύνουμε να εκφράσουν τις σκέψεις τους ανοιχτά. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Η δημιουργία ενός ασφαλούς χώρου για κοινή χρήση είναι σημαντική. Απολύτως. Βοηθά τους ανθρώπους να αισθάνονται ότι τους εκτιμούν και τους ακούνε. Νομίζω ότι η ενεργητική ακρόαση είναι επίσης βασικό μέρος της διαδικασίας. Ναι, το να δείξετε γνήσιο ενδιαφέρον μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Θα προσπαθήσω να εφαρμόσω αυτές τις στρατηγικές την επόμενη φορά. Μεγάλος. Όλα έχουν να κάνουν με την προώθηση της ανοιχτής επικοινωνίας. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως βελτιώνει τις αλληλεπιδράσεις. Μάθημα 13. Χρεώσεις για πετσέτες. Υπάρχει χρέωση για επιπλέον πετσέτες στο ξενοδοχείο. Όχι, δεν υπάρχει επιπλέον χρέωση για αυτά. Είναι υπέροχο να το ακούς. Κάνει τη διαμονή σας πιο άνετη. Απολύτως. Είναι ωραίο να έχουμε όλα όσα χρειαζόμαστε χωρίς επιπλέον κόστος. Εκτιμώ τα μέρη που είναι εκ των προτέρων σχετικά με τις πολιτικές τους. Ναι, η διαφάνεια είναι το κλειδί για μια καλή εμπειρία πελάτη. Νιώθω πιο χαλαρός γνωρίζοντας ότι δεν θα χρεωθώ για επιπλέον πετσέτες. Ακριβώς. Είναι τα μικρά πράγματα που βελτιώνουν τη διαμονή μας. Ανυπομονώ να απολαύσουμε το χρόνο μας χωρίς ανησυχίες. Μάθημα 14. Αποσύνδεση από την εργασία. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι ποτέ δύσκολο να αποσυνδεθείτε εντελώς από την εργασία. Ναι, μερικές φορές μπορεί να είναι πρόκληση να απενεργοποιήσω τον εγκέφαλο της εργασίας μου. Καταλαβαίνω. Η έβρεση αυτής της ισορροπίας είναι απαραίτητη για την ευημερία. Απολύτως. Προσπαθώ να βάλω όρια για να βοηθήσω σε αυτό.
Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Είναι σημαντικό να δίνετε προτεραιότητα στο χρόνο διακοπής λειτουργίας. Ναι, θεωρώ ότι με βοηθά να επαναφορτιστώ και να είμαι πιο παραγωγικός αργότερα. Πρέπει να το δουλέψω μόνος μου. Χρειάζεται εξάσκηση, αλλά τελικά αξίζει τον κόπο. Ας υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον στον καθορισμό αυτών των ορίων. Μάθημα 15. Επίγνωση θεμάτων. Πιστεύω ότι υπάρχουν ενδείξεις ότι όλο και περισσότεροι άνθρωποι ξυπνούν τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε. Απολύτως. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπουμε αυτήν την αλλαγή στην ευαισθητοποίηση. Ναι, οι άνθρωποι ασχολούνται περισσότερο με κοινωνικά και περιβαλλοντικά θέματα. Νομίζω ότι τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης παίζουν σημαντικό ρόλο στη διάδοση πληροφοριών. Οριστικά. Επιτρέπει τη γρήγορη ανταλλαγή ιδεών και πρωτοβουλειών. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε τις δυνατότητες για θετική αλλαγή. Ναι, η συλλογική δράση μπορεί να οδηγήσει σε θετικά αποτελέσματα. Είμαι αισιόδοξος για το τι επιφυλάσσει το μέλλον, αν διατηρήσουμε αυτή τη δυναμική. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε την ευαισθητοποίηση και τη δέσμευση. Μάθημα 16. Εμπειρία με φρέσκα φρούτα. Τα φρούτα είναι πολύ φρέσκα και νόστιμα στο αγρόκτημα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Δεν υπάρχει τίποτα σαν τα φρέσκα προϊόντα. Ναι, ο ιδιοκτήτης της φάρμας έδωσε σε όλους μια γεύση από τα καλύτερα φρούτα τους. Πρέπει να ήταν μια τέτοια απόλαυση. Μου αρέσει να δοκιμάζω φρούτα εποχής. Απολύτως. Είναι εκπληκτικό πόσο καλύτερη γεύση έχουν όταν είναι φρέσκα. Συμφωνώ. Κάνει μεγάλη διαφορά και στις συνταγές. Είμαι ενθουσιασμένος που θα ενσωματώσω περισσότερα φρέσκα φρούτα στα γεύματά μου. Ναι. Είναι μια υγιεινή επιλογή που είναι επίσης αναζωογονητική. Ας προγραμματίσουμε σύντομα μια επίσκεψη σε αυτό το αγρόκτημα. Μάθημα 17. Τοπικές λιχουδιές. Γεια, έχετε δοκιμάσει κάποια ενδιαφέροντα τοπικά πιάτα κατά τη διάρκεια των ταξιδιών σας? Ναι, έχω. Πρόσφατα δοκίμασα ένα καταπληκτικό street food που ήταν γεμάτο γεύση. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Τι δοκίμασες τελικά? Είχα αυτά τα πικάντικα τόκους με φρέσκια σάλσα και αβοκάντο. Ουάου, αυτό ακούγεται νόστιμο. Μου αρέσει το πως τα τοπικά πιάτα αντικατοπτρίζουν συχνά τον πολιτισμό. Απολύτως. Το φαγητό είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γνωρίσετε ένα μέρος. Έχετε δοκιμάσει κάποιο επιδόρπιο ι σνακ όσο ήσασταν εκεί? Ναι. Είχα ένα παραδοσιακό επιδόρπιο φτιαγμένο με καρύδα και ρύζι και ήταν παραδεισένιο. Πρέπει να τα προσθέσω στη λίστα με τα πιάτα που πρέπει να δοκιμάσω. Μάθημα 18. Αναμνήσεις αποφοίτησης. Δεν θα ξεχάσω ποτέ εκείνη τη στιγμή που ήμασταν εκεί, σιωπηλοί με τα μαύρα μας φορέματα. Ναι, ήταν μια τόσο συναισθηματική μέρα. Είχαμε δουλέψει τόσο σκληρά για να φτάσουμε εκεί. Απολύτως. Οι φωτογραφίες από εκείνη την ημέρα αποτύπωσαν πραγματικά τη χαρά και την περηφάνεια που νιώσαμε. Είναι κρίμα που μερικές από αυτές τις όμορφες φωτογραφίες δεν βρήκαν αγοραστές. Ναι, είναι έκπληξη. Έπρεπε να τα αγαπήσουν όλοι. Αλλά οι αναμνήσεις που δημιουργήσαμε είναι αυτό που πραγματικά έχει σημασία στο τέλος. Συμφωνώ. Εκείνη η μέρα σηματοδότησε την αρχή ενός νέου κεφαλαίου στη ζωή μας. Οριστικά. Ας φροντίσουμε να κρατήσουμε αυτές τις αναμνήσεις ζωντανές. Ναι,
Θα πρέπει να σχεδιάσουμε μια επανένωση για να γιορτάσουμε το ταξίδι μας μαζί. Μάθημα 19. Ιστορία κτηρίων. Η πόλη πρόκειται να ανοικοδομηθεί πλήρως, κάτι που είναι συναρπαστικό. Ναι, αλλά είναι συναρπαστικό πως συνέχισε να επεκτείνεται με τα χρόνια. Απολύτως. Το 1882 κατασκευάστηκε ο πρώτος ουρανοξύστης, αλλάζοντας για πάντα τον ορίζοντα. Ήταν μια κομβική στιγμή στην αρχιτεκτονική και την αστική ανάπτυξη. Ναι. Άνοιξε το δρόμο για ακόμα ψηλότερα και πιο καινοτόμα κτίρια. Μου αρέσει το πως η ιστορία διαμορφώνει τα μέρη που ζούμε σήμερα. Κάθε κτίριο αφηγείται μια ιστορία, αντικατοπτρίζοντας την εποχή στην οποία χτίστηκε. Ακριβώς. Ανυπομονώ να δω πώς θα είναι οι νέες κατασκευές. Ας εξερευνήσουμε μαζί την ιστορία της πόλης στην επόμενη εξοδό μας. Μάθημα 20. Ταξιδιωτικά σχέδια. Νομίζω ότι θα βασιστώ κυρίως στα τρένα για τα ταξίδια μου. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Τα τρένα είναι συνήθως πιο βολικά και αξιόπιστα για μεγάλες αποστάσεις. Ναι, και μου αρέσει η γραφική θέα που απολαμβάνετε όταν ταξιδεύετε με το τρένο. Απολύτως. Είναι ένας χαλαρωτικός τρόπος για να δείτε την εξοχή. Επιπλέον, μπορώ να χρησιμοποιήσω το χρόνο για να διαβάσω ή να απολαύσω λίγη μουσική. Αυτός είναι ένας τέλειος τρόπος για να κάνετε το ταξίδι ευχάριστο. Θα ελέγξω επίσης τα δρομολόγια των τρένων για να βρω τις καλύτερες ώρες. Καλή ιδέα. Ο προγραμματισμός εκ των προτέρων θα εξασφαλίσει ένα ομαλό ταξίδι. Είμαι ενθουσιασμένος για τις επερχόμενες περιπέτειές μου. Μάθημα 21. Έβρεση συμβιβασμού. Τι θα λέγατε να συναντηθείτε στα μισά για αυτό το θέμα? Αυτό θα μπορούσε να λειτουργήσει. Είναι ένας καλός τρόπος για να βρείτε κοινό έδαφος. Ακριβώς. Η συνάντηση στα μισά μας επιτρέπει να συμβιβαζόμαστε με όρους. Ναι, δείχνει ότι και οι δύο είμαστε πρόθυμοι να συνεργαστούμε. Νομίζω ότι αυτή η προσέγγιση θα οδηγήσει σε καλύτερο αποτέλεσμα και για τους δύο μας. Απολύτως. Η επικοινωνία είναι το κλειδί για την επίτευξη συμφωνιών. Χαίρομαι που είμαστε και οι δύο ανοιχτοί να το συζητήσουμε ανοιχτά. Ναι, είναι σημαντικό να συνεχιστεί ο διάλογος. Ας περιγράψουμε τι χρειαζόμαστε και οι δύο για να λειτουργήσει αυτό. Μάθημα 22. Ένταξη πρωινού. Περιλαμβάνεται το πρωινό στην τιμή του ξενοδοχείου. Ναι, οι τιμές μας περιλαμβάνουν πρωινό για δύο, το οποίο είναι υπέροχο. Αυτό είναι υπέροχο. Μας κάνει τα πρωινά πολύ πιο εύκολα. Απολύτως. Μου αρέσει να ξεκινάω τη μέρα με ένα καλό γεύμα. Επιπλέον, είναι ένας ωραίος τρόπος να τροφοδοτήσουμε τις περιπέτειές μας. Ναι. Το να τρώτε μαζί θα είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε κάθε πρωί. Ανυπομονώ να δω ποιες επιλογές πρωινού έχουν. Ούτε εγώ. Ας φροντίσουμε να δοκιμάσουμε τα πάντα. Θα είναι ένα τόσο νόστιμο ξεκίνημα για τις μέρες μας. Μάθημα 23. Σχεδιασμός έκθεσης. Θα πρέπει να πηγαίνουμε με κάθε έκθεμα για να εξασφαλίσουμε ένα συνεκτικό θέμα. Καλό σημείο. Είναι απαραίτητο για τη συνολική εμπειρία. Ναι, η ύπαρξη ενός συνεπούς θέματος θα προσελκύσει τους επισκέπτες πιο αποτελεσματικά. Νομίζω ότι πρέπει να έχουμε και κάποια διαδραστικά στοιχεία σε κάθε έκθεμα. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Θα κάνει την εμπειρία πιο αξέχαστη. Ναι,
Οι άνθρωποι αγαπούν να συμμετέχουν και να ασχολούνται με τις οθόνες. Ας συλλάβουμε μερικές διαδραστικές ιδέες που ευθυγραμμίζονται με το θέμα μας. Απολύτως. Η συνεργασία σε αυτό θα ζωντανέψει το όραμά μας. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως συνδυάζονται όλα. Μάθημα 24. Επιλογή ξενοδοχείου. Κατάλαβα. Ποια κριτήρια λοιπόν πρέπει να λάβω υπόψη κατά την επιλογή ενός ξενοδοχείου? Λοιπόν, η τοποθεσία είναι το κλειδί. Θέλετε να είστε κοντά στα αξιοθέατα που σκοπεύετε να επισκεφτείτε. Αυτό είναι λογικό. Τι άλλο πρέπει να έχω υπόψη μου? Οι ανέσεις είναι επίσης σημαντικές, όπως δωρεάν πρωινό ή Wi-Fi. Απολύτως. Αυτά τα μικρά προνόμια μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Ναι, και μην ξεχάσετε να ελέγξετε τις κριτικές από άλλους επισκέπτες. Μεγάλη συμβουλή. Πάντα αναζητώ ανατροφοδότηση πριν πάρω μια απόφαση. Είναι ένας έξυπνος τρόπος για να διασφαλίσετε ότι επιλέγετε ένα ποιοτικό μέρος. Θα φτιάξω μια λίστα ελέγχου για να κρατήσω τα πάντα οργανωμένα. Μάθημα 25. Παθητικός καπνός. Είναι ανησυχητικό να σκεφτόμαστε να αναπνέουμε τον καπνό ενός άλλου ατόμου. Συμφωνώ. Αν επιλέξω να μην καπνίσω ο ίδιος, δεν θα πρέπει να το αντιμετωπίσω. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να προστατεύουμε την υγεία μας σε δημόσιους χώρους. Ναι, και πολλά μέρη εφαρμόζουν τώρα αυστηρότερους κανονισμούς για το κάπνισμα. Αυτό είναι ένα θετικό βήμα. Ενθαρρύνει πιο υγιεινά περιβάλλοντα. Οριστικά. Νομίζω ότι όλοι αξίζουν να απολαμβάνουν καθαρό αέρα. Ας υπερασπιστούμε για χώρους χωρίς καπνό όπου κι αν πάμε. Απολύτως. Πρόκειται για τη δημιουργία μιας καλύτερης εμπειρίας για όλους. Χαίρομαι που είμαστε στην ίδια σελίδα γι' αυτό. Μάθημα 26. Δροσιστικά ποτά. Φοβερός. Για ποτά, θα φτιάξω σπιτική λεμονάδα. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Λατρεύω τη σπιτική λεμονάδα σε μια ζεστή μέρα. Ναι, είναι πολύ καλύτερο από τις εκδόσεις που αγοράζονται από το κατάστημα. Απολύτως. Μπορείτε να προσαρμόσετε τη γλύκα σύμφωνα με τις προτιμήσεις σας. Ακριβώς. Επιπλέον, η χρήση φρέσκων λεμονιών κάνει τεράστια διαφορά στη γεύση. Σχεδόν μπορώ να το γευτώ ήδη. Θα προσθέσετε κάποια ειδικά συστατικά? Σκεφτόμουν να προσθέσω λίγη μέντα για μια αναζωογονητική ανατροπή. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η μέντα θα συμπληρώσει τέλεια τη λεμονάδα. Είμαι ενθουσιασμένος που το σερβίρω στη συγκέντρωση μας. Μάθημα 27. E0. Ενδυματολογικός κώδικας. Πρέπει να είμαι ντυμένος πάνω ή κάτω για την εκδήλωση. Αυτή είναι μια καλή ερώτηση. Εξαρτάται πραγματικά από τον χώρο. Θα εξετάσω τον ενδυματολογικό κώδικα για να βεβαιωθώ ότι ταιριάζω. Ναι, είναι πάντα καλύτερο να ταιριάζει με την ατμόσφαιρα της εκδήλωσης. Α, και θα ψάξω για ένα ζευγάρι παπούτσια που να είναι και κομψά και άνετα. Αυτή είναι μια έξυπνη επιλογή. Η άνεση είναι το κλειδί, ειδικά για μεγαλύτερες εκδηλώσεις. Θέλω να απολαμβάνω τον εαυτό μου χωρίς να ανησυχώ για τον ντύσιμό μου. Απολύτως. Ας συντονίσουμε τις εμφανίσεις μας για μια συνεκτική εμφάνιση. Σαν σχέδιο ακούγεται. Το ανυπομονώ. Μάθημα 28. Αιγεία και περιβάλλον.
Η υγεία και το περιβάλλον είναι στενά συνδεδεμένα, δεν νομίζετε? Απολύτως. Η φροντίδα του πλανήτη μας επηρεάζει άμεσα την ευημερία μας. Επιπλέον, τα βιολογικά τρόφιμα συχνά υποστηρίζουν τόσο την προσωπική υγεία όσο και την περιβαλλοντική βιωσιμότητα. Ναι. Η επιλογή βιολογικών προϊόντων μπορεί να μειώσει τις επιβλαβείς χημικές ουσίες στο σώμα και το έδαφος μας. Είναι συναρπαστικό πως οι επιλογές μας μπορούν να επηρεάσουν τόσο την υγεία μας όσο και το οικοσύστημα. Πράγματι. Η κατανάλωση τοπικών τροφίμων συμβάλλει επίσης στη μείωση του αποτυπώματος άνθρακα. Αυτό είναι αλήθεια. Η υποστήριξη των τοπικών αγροτών είναι ένας θαυμάσιος τρόπος να συνεισφέρουμε θετικά. Επιπλέον, ενισχύει τις κοινοτικές συνδέσεις και ενισχύει τις τοπικές οικονομίες. Πιστεύω ότι μικρές αλλαγές στις καθημερινές μας συνήθειες μπορούν να οδηγήσουν σε σημαντικές επιπτώσεις. Μάθημα 29. Προοπτικές για την ύπαρξη. Όχι εγώ, όχι σε αυτή τη ζωή. Έχω σταθερά τις πεποιθήσεις μου. Δεν υπάρχει περίπτωση, στην πραγματικότητα. Υπάρχουν πολλές προοπτικές για την ύπαρξη σήμερα. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι συναρπαστικό να εξερευνάς διαφορετικές ιδεολογίες και πεποιθήσεις. Ναι, η κατανόηση διαφόρων απόψεων μπορεί να διευρύνει τους δικούς μας ορίζοντες. Νομίζω ότι είναι απαραίτητο να σεβόμαστε τις διαφορετικές απόψεις, ακόμα και αν δεν συμφωνούμε. Απολύτως. Οι υγιείς συζητήσεις μπορούν να οδηγήσουν σε προσωπική ανάπτυξη και βαθύτερη κατανόηση. Και είναι σημαντικό να αξιολογούμε κριτικά τι πιστεύουμε και γιατί. Ναι. Η αμφισβήτηση των δικών μας πεποιθήσεων μπορεί να οδηγήσει σε ισχυρότερες πεποιθήσεις. Εκτιμώ τις συζητήσεις που ξεπερνούν τα όρια της σκέψης μας. Μάθημα 30. Θάρρος και δύναμη. Ήσασταν ένας πύργος δύναμης, δείχνοντας περισσότερο θάρρος από όσο ονειρευόμουν ότι υπήρχε. Αυτό είναι το καλύτερο κομπλιμέντο που θα μπορούσα να λάβω. Σημαίνει πολλά για μένα. Ναι, η ανθεκτικότητά σας στην αντιμετώπιση προκλήσεων εμπνέει τους γύρω σας. Σας ευχαριστώ. Πιστεύω ότι όλοι έχουμε τη δύναμη να ξεπεράσουμε τα εμπόδια. Απολύτως. Χρειάζεται πολλή γενναιότητα για να αντιμετωπίσεις τους φόβους κατά μέτωπο. Ναι, και μερικές φορές, απλώς το να είσαι εκεί για τους άλλους είναι μια πράξη θάρρους. Συμφωνώ απόλυτα. Η υποστήριξη ο ένας τον άλλον σε δύσκολες στιγμές χτίζει ισχυρούς δεσμούς. Πραγματικά κάνει. Μαζί, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε οτιδήποτε βρεθεί στο δρόμο μας. Είμαι ευγνώμων που έχω κάποιον σαν εσάς στη γωνιά μου. Μάθημα 31. Η σημασία της εθιμοτυπίας. Πολλοί άνθρωποι δεν συνειδητοποιούν τη σημασία της εθιμοτυπίας μέχρι να αρχίσει να εξαφανίζεται. Αυτό είναι αλήθεια. Οι καλοί τρόποι συχνά θεωρούνται δεδομένοι στον σημερινό κόσμο με γρήγορο ρυθμό. Ναι, η εθιμοτυπία προάγει το σεβασμό και την κατανόηση στις αλληλεπιδράσεις μας. Απολύτως. Δημιουργεί μια πιο ευχάριστη ατμόσφαιρα για όλους τους εμπλεκόμενους. Πιστεύω ότι οι μικρές χειρονομίες, όπως το «παρακαλώ» και το «ευχαριστώ», πηγαίνουν πολύ μακριά. Οριστικά. Αυτές οι απλές λέξεις μπορούν να επηρεάσουν σημαντικά την ημέρα κάποιου. Είναι συναρπαστικό πως η εθιμοτυπία μπορεί να αντικατοπτρίζει τις αξίες και τον πολιτισμό μας. Ναι. Η διατήρηση αυτών των παραδόσεων είναι απαραίτητη για μια αρμονική κοινωνία. Ελπίζω περισσότεροι άνθρωποι να αρχίσουν να εκτιμούν την ομορφιά των καλών τρόπων. Μάθημα 32. Ένας απλός χαιρετισμός.
Πήγα κοντά της και της είπα ένα γεια, και το πρόσωπο της άλλαξε αμέσως. Αυτό ακούγεται ιντριγκαδόρικο. Τι έγινε μετά? Το πρόσωπο της κοπέλας φωτίστηκε και μου χαμογέλασε θερμά. Αυτό είναι υπέροχο. Ένα χαμόγελο μπορεί πραγματικά να φωτίσει τη μέρα κάποιου. Ναι, ένιωθα σαν να έγινε μια σύνδεση εκείνη τη στιγμή. Είναι εκπληκτικό πως ένας απλός χαιρετισμός μπορεί να δημιουργήσει τέτοια χαρά. Συμφωνώ. Δείχνει τη δύναμη της καλοσύνης στις καθημερινές μας αλληλεπιδράσεις. Ακριβώς. Οι μικρές χειρονομίες μπορούν να έχουν μόνιμο αντίκτυπο στους άλλους. Χαίρομαι που αφιέρωσα χρόνο για να επικοινωνήσω μαζί της. Μάθημα 33. Εξελισσόμενες συνομιλίες. Στις μέρες μας, αναδύονται νέοι τομείς της κοινωνικής ζωής, ειδικά στις συζητήσεις. Ναι, είναι συναρπαστικό πως έχουν εξελιχθεί οι μέθοδοι επικοινωνίας με την πάροδο του χρόνου. Οι άνθρωποι είναι πιο ανοιχτοί στη συζήτηση διαφόρων θεμάτων από ποτέ. Απολύτως. Αυτό το άνοιγμα μπορεί να οδηγήσει σε ουσιαστικές ανταλλαγές και συνδέσεις. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό να ασχολούμαστε τόσο με σοβαρά ζητήματα, όσο και με χαλαρά θέματα. Οριστικά. Ένα συνδυασμό συνομιλιών διατηρεί τις κοινωνικές αλληλεπιδράσεις ισορροπημένες. Είναι επίσης υπέροχο να βλέπετε περισσότερες συζητήσεις σχετικά με τη ψυχική υγεία και ευεξία. Ναι, το σπάσιμο του στίγματος γύρω από τέτοια θέματα είναι ζωτικής σημασίας. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως θα συνεχίσουν να εξελίσσονται αυτές οι συνομιλίες. Μάθημα 34. Ειδοποιήσεις πλυντηρίου. Θα λάβω ειδοποίηση όταν τα ρούχα μου είναι έτοιμα για παραλαβή. Ναι, οι περισσότερες υπηρεσίες προσφέρουν ειδοποιήσεις μέσω εφαρμογών ή μηνυμάτων κειμένου τώρα. Αυτό είναι απίστευτα βολικό. Μου αρέσει να με κρατούν ενήμερο. Απολύτως. Εξοικονομεί χρόνο και διασφαλίζει ότι δεν ξεχνάτε τα ρούχα σας. Εκτιμώ την τεχνολογία που διευκολύνει τις καθημερινές εργασίες. Ναι, είναι εκπληκτικό πόσο πιο αποτελεσματικά έχουν γίνει τα πράγματα. Ανυπομονώ να δοκιμάσω αυτή την υπηρεσία. Θα λατρέψετε την άνεση. Απλοποιεί πραγματικά τη ζωή. Ανυπομονώ να μην ανησυχήσω ποτέ ξανά για το πλύσιμο των ρούχων. Μάθημα 35. Ωφέλη από την ψηφιακή ανάγνωση. Η ανάγνωση βιβλίων ακούγεται χαλαρωτική, ειδικά σε ψηφιακή μορφή. Ναι, είναι. Ποια άλλα ωφέλη έχετε παρατηρήσει από μια εμπειρία ψηφιακής ανάγνωσης? Λοιπόν, η ευκολία μεταφοράς πολλών βιβλίων σε μία συσκευή είναι φανταστική. Απολύτως. Είναι τόσο εύκολο να κάνετε εναλλαγή μεταξύ τίτλων ανά πάσα στιγμή. Επιπλέον, τα ψηφιακά βιβλία διαθέτουν συχνά χαρακτηριστικά όπως ρυθμιζόμενα μεγέθη γραμματοσυράς. Ναι, αυτό είναι εξαιρετικό για να κάνει την ανάγνωση πιο άνετη για όλους. Και πολλές πλατφόρμες σας επιτρέπουν να επισημαίνετε και να κρατάτε εύκολα σημειώσεις. Ακριβώς. Ενισχύει τη μαθησιακή εμπειρία και βοηθά στη διατήρηση. Είμαι επίσης λάτρης των επιλογών προσβασιμότητας για άτομα με προβλήματα όρασης.